Γεια σας, είμαι ο Θανάσης ο Μερτζανίδης, ιδρυτικό μέρος της Επικούριας Φιλοσοφίας. Ήρθαμε εδώ πέρα για να στηρίξουμε την προσπάθεια αυτή να μην καταχωθεί αυτός ο ναός, ο οποίος είναι ο μοναδικός ναός, ο οποίος αποδεικνύει περίτρανα ότι πριν την ξενόφερτη θρησκεία και πριν την ξενόφερτη ιδεολογία υπήρχε εδώ και μια ιδεολογία η οποία ονομάζονταν ελληνική ιδεολογία, η οποία είχε διαφορετικές αντιλήψεις τελείως από τις σημερινές. Η ιδεολογία των Ελλήνων είναι γνωστή και είναι γνωστή γιατί έχει δημιουργήσει την επιστήμη που έχει γεννήσει τις μεγάλες κατακτήσεις του ανθρώπου. Και γι' αυτόν τον λόγο αγωνιζόμαστε αυτό το μνημείο να υπάρχει πάντοτε και να δείχνει ότι υπήρχε εδώ ένας πολιτισμός ο οποίος δόξασε την ελληνική ιστορία.